έβαλες αυτή την αφίσα μέσα στο ντουλάπι? Όχι, πρώτη φορά τη βλέπω. Μήπως την έφερε ο μπαμπάς σου? Δεν ξέρω, θα το ρωτήσω. Ωραίο άλογο. Ναι. Είναι πολλά όσα είπε μέχρι τώρα το πιόνι που έγινε άλογο στη Σοφία. Αν τα είπε. Και όσοι θέλουν το πιστεύουν αυτό. Πάντα από όσα λέμε κάτι υπάρχει στην πραγματικότητα και κάτι δεν υπάρχει. Και αυτά εδώ τα ξύλινα πραγματάκια στον τόρνο φτιαγμένα, αν δεν ξέρεις πώς να τα κινείς, δεν υπάρχουν όπως θα έπρεπε να υπάρχουν. Όμως καμιά φορά χρειάζεται κάτι να κάνουμε για να μην ξεχαστούν κάποια πράγματα που αξίζει τον κόπο να τα μνημονεύουν οι άνθρωποι χρόνια πολλά μετά, ατέλειωτα. Να, όπως αυτή η παρτίδα που αναπαράσταση της είδε η Σοφία σε μια από τις βόλτες της με το φίλο της το πιόνι. Η Σοφία δεν είναι σίγουρη αν τα είδε όλα αυτά ή τα φαντάστηκε. Ένα είναι όμως το σίγουρο, ότι αυτή η παρτίδα παίχτηκε στα αλήθεια ανάμεσα σε ουρανό και γη. Σίγουρα δεν θα πιστέψατε πως είναι αληθινή. Θα μπορούσε να μην ήταν, γιατί η Σοφία με το πιόνι βρισκόντουσαν εκείνη τη στιγμή στο χώρο της αναπαράστασης. Όμως σας βεβαιώ, αυτή η παρτίδα παίχτηκε στα αλήθεια ανάμεσα σε ουρανό και γη. Ήταν το 1970 που παίχτηκε αυτή η παρτίδα ανάμεσα στους σοβιετικούς αστροναύτες Νικολάγιεφ και Σεβαστιάνοφ, που έβλεπαν τη γη σαν μια πολύχρωμη μπάλα μέσα από το διαστημόπλαιο Σογιούζ 9 και τους ανθρώπους της βάσης Καμάνιν και Γκορμπάτκο που και αυτοί αγαπούσαν το σκάκι. Ένα είναι το σίγουρο, ότι αυτή η παρτίδα και πολύ περισσότερο άλλες πολύ παλιότερες δεν θα τις μαθαίναμε ποτέ αν δεν υπήρχε η γραφή τους. Η Σοφία έχει μάθει καλά τη γραφή και έτσι μπορεί καινούρια πράγματα να μαθαίνει, να διαβάζει παλιές παρτίδες και να στέλνει με το ταχυδρομείο δικές της παρτίδες. Όποιος αγαπάει αυτό το παιχνίδι που στηρίζεται στη λογική, στην αρμονία και στους συνδυασμούς, πρέπει καλά να ξέρει τα σύμβολά του και να διαβάζει τις παρτίδες όπως διαβάζει το γράμμα από ένα αγαπημένο φίλο. Όμως καλό είναι να δούμε στα γρήγορα τους συμβολισμούς για να παρακολουθήσουμε από κοντά την παρτίδα που παίχτηκε στο διάστημα. Ο βασιλιάς ένα ρο, από το ρουά που σημαίνει βασιλιάς στα γαλλικά. Η βασίλισσα με β κεφαλαίο. Η πύργη με ένα π. Η αξιωματική με ένα α. Τα άλογα ή ύπη με ένα γιώτα. Και τα πιόνια με τίποτα. Απλώς γράφουμε το τετράγωνο που βρίσκονται. Καμιά φορά συμβολίζονται με ένα σίγμα. Την θέση του κάθε κομματιού τη σημειώνουμε με τη βοήθεια της αρρύθμισης της κακέρας, δηλαδή με τα γράμματα α, β, γ, δ, ε, ζ, η και θ, που καθορίζουν τις κάθετες γραμμές που ονομάζουμε στήλες, και με τους αριθμούς 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 8 που καθορίζουν τις οριζόντιες γραμμές που ονομάζουμε γραμμές. Με αυτόν τον τρόπο το κάθε τετράγωνο έχει τη δική του ονομασία που είναι πρώτα το γράμμα, πάντα με μικρό, για να μην μπερδεύεται με την ονομασία των κομματιών, και μετά ο αριθμός.
Έτσι, αυτό το τετράγωνο είναι το α1, αυτό το β3, αυτό το δ4 και αυτό το η8. Πάντα στις γραμμές 1 και 2 είναι το στρατόπεδο των λευκών και στις γραμμές 7 και 8 το στρατόπεδο των μαύρων. Για να γράψουμε όμως μια παρτίδα χρειάζονται και μερικά ακόμα σύμβολα. Έτσι, το κόψιμο ή φάγωμα το συμβολίζουμε με ένα χ ή 2 τελίτσες. Το σαχ με ένα σταυρό. Το διπλό σαχ με 2 σταυρούς. Το μικρό ροκέ με 2 μηδενικά. Και το μεγάλο ροκέ με 3 μηδενικά. Καμιά φορά μάλιστα σχολιάζουμε και μια παρτίδα βάζοντας δίπλα σε μια κίνηση ένα θαυμαστικό, που σημαίνει ότι αυτή η κίνηση είναι καλή, ή 2 θαυμαστικά, που σημαίνει πολύ καλή, ή ένα ερωτηματικό που σημαίνει κακή, ή μαζί ένα ερωτηματικό που σημαίνει ρυψοκίνδυνη. Ακόμη ένα λατινικό και ένα λατινικό σημαίνουν φάγωμα en passant. Για να γράψουμε μία παρτίδα, γράφουμε στην αρχή το νούμερο της κίνησης, παραδείγματος χάρη 1. Αμέσως μετά η κίνηση άσπρων και στη συνέχεια η κίνηση των μαύρων. Η κίνηση γράφεται βάζοντας πρώτα το σύμβολο του κομματιού και τέλος το τετράγωνο που φτάνει. Ας δούμε όμως από την αρχή όλη την παρτίδα πώς παίχτηκε πάνω στη σκακέρα και μετά πώς γράφτηκε.
αυτή σύμπτωση τελείωσε με μία ισοπαλία και για την ακρίβεια με πατ. Πατ είναι η πιο ωραία περίπτωση ισοπαλίας. Είναι όταν ο ένας παίκτης δεν έχει καμία κίνηση να παίξει όταν έρθει η σειρά του.